Έλα, εκεί. Έλα, σου πω. Βλέπει κανείς γύρω ανθρώπους θλιμμένους, μοναχικούς, ανθρώπους ξεχασμένους. Μα μήπως είμαστε αλήθεια άνθρωποι? Εγώ γνώρισα κάποιους αληθινούς ανθρώπους. Σήμερα θα διηγηθώ και σε εσάς την ιστορία κάποιων από αυτούς. Το όνομά του είναι Χριστόδουλος. Θεωρείται ήρωας, δεν ζει πλέον. Έδωσε τη ζωή του. Θα ταξιδεύσουμε μαζί λοιπόν μέσα από την ιστορία του Χριστόδουλου και την ιστορία δύο φίλων, του Πέτρου και του Νικόλα. Καλό μας ταξίδι. Σήμερα θα κάνουμε το μάθημα λίγο διαφορετικό από τις άλλες φορές. Καταρχήν, θα χωριστείτε σε ομάδες. Εγώ με τον Λουκά. Εγώ με τον Πέτρο. Πλάκα μου κάνει. Τι έγινε Δημήτρη, θα είσαι με τον Νικόλα λοιπόν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Καλύτερα να μην είμαι με κανέναν. Γιατί? Γιατί άμα είμαι με τον Νικόλα δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα καλό. Σήκω να πεις ότι θα είσαι μαζί του. Δεν τον λυπάσαι. Γιατί να πας μαζί του? Εσένα σε διάλεξε ο Μιχάλης. Ας πάει ο Δημήτρης μαζί του που δεν το διάλεξε κανένας. Ντροπή να μην μπορείς να βοηθήσεις ένα συμμαθητή σου. Κοίτα τον πόσο λυπημένος είναι. Μην είσαι τρελός. Ένας βαθμός λιγότερος και μπορεί να χάσει σημαία. Άντε, σήκωσε το χέρι σου να ζητήσεις να είστε μαζί. Όχι, δεν είσαι κορόιδο. Εγώ είμαι ο Νικόλας. Δεν μιλώ συχνά για τον εαυτό μου. Στην πραγματικότητα δεν μιλώ ποτέ. Δεν συζητώ ποτέ με τους άλλους. Όχι γιατί δεν θέλω, αλλά γιατί έτσι γεννήθηκα. Έχω προβλήματα στην επικοινωνία, λένε οι γιατροί. Εγώ δεν ξέρω από αυτά. Το μόνο που ξέρω είναι ότι μ' αρέσει να είμαι μαζί με τους άλλους και να με αγαπούν. Μου στοιχίζει πολύ όταν δεν με θέλουν στην παρέα τους. Λένε ότι είμαι χαζός, ότι δεν καταλαβαίνω τίποτα και μιλούν για μένα σαν να μην είμαι μπροστά. Μπορεί να είμαι χαζός. Άλλωστε, δεν μπορώ να εξηγήσω αυτά που σκέφτομαι. Μου αρέσει όμως να με αγαπούν και να αγαπώ. Δεν καταλαβαίνουν οι άλλοι. Καμιά φορά σκέφτομαι ότι θα μπορούσα να ζωγραφίσω αυτά που νιώθω. Πλήθος είναι οι άνθρωποι αυτού του τόπου. Είναι όμως, λες, και αυτό το πλήθος αποτελείται από μονάδες που μία δεν μπορεί να συναντήσει την άλλη. Τυφλοί και κουφοί μοιάζουν οι άνθρωποι και μέσα στην κόφωση αυτή αναγκαία είναι η υπέρβαση. Ελεοδίστε και βοηθήστε, μην προσπερνάτε, μη μας ξεχνάτε. Ούτε που ακούμε τις εικασίες. Δεν σας κοιτάμε, σας προσπερνάμε. Σας συγχεδεύω, κάνετε κάτι. Το χρόνο σας δώστε και την αγάπη. Μα πού πάτε, σας μιλάνε. Σταθείτε, μη φεύγετε. Ποιος νομίζεις ακολουθάει βρε κακομοίρη? Τους μαθαίνουν να κοιτάνε μόνο τον εαυτό τους. Κοίτα πόσο απλά το κάνουν. Μα έρχονται ώρες. Έρχονται άνθρωποι που κάνουν τη διαφορά. Άνθρωποι που τολμούν την υπέρβαση, που τολμούν τη θυσία. Είναι τόση η δύναμη της ζωής τους που καμιά άλλη δύναμη δεν μπορεί να ανατρέψει αυτό το έργο τους. Και τίποτα δεν μπορεί να τους σταματήσει σε αυτό το έργο τους. Γίνονται φως, οφειλώνεται και αγκαλιάζουν πάντως. Και τότε φέρουν και κάνουν τη μαύρη παθρυπιά σου. Μην νομίζεις ότι θα νικήσεις κακομοίρη. Ό,τι κι αν κάνεις, να ξέρεις ότι οι άνθρωποι δεν έμαθαν ακόμη να θυσιάζονται. Στις 31 Ιανουαρίου ξέσπασε κρίση.
Οι ελληνικές στρατιωτικές δυνάμεις βρίσκονταν σε επιφυλακή. Ο αξιωματικός της βάρδιας δεν δέχτηκε να πάει στη θέση. Ο Χριστόδουλος μίλησε με την υπηρεσία του. Όσο κι αν δεν το έλεγαν, ζητούσαν έναν άνθρωπο να δεχτεί να πάει στο θάνατο. Εμείς το ξέραμε. Ζητούσαν έναν άνθρωπο που θα μπορούσε εκείνη τη στιγμή να πανηθεί τον εαυτό του, την οικογένειά του, τη ζωή του. Αποφασίσαμε να πάει. Ξέραμε ότι πήγαινε να πεθάνει, αλλά είχαμε μάθει να διαλέγουμε τη θυσία. Παιδιά, γίνεται ένας Πανελλήνας διαγωνισμός ζωγραφικής και το πρώτο έργο που θα διακριθεί κερδίζει έπακρου 300 ευρώ. Τι θα κάνετε τα χρήματα, παιδιά, αν τα κέρδιζε κάποιος από εσάς? Εγώ θα έπαιρνα μια τηλεόραση για το δωμάτιό μου. Νομίζω θα τα κρατούσα και θα μάζευα όλο και περισσότερα για να αγοράσω κάτι που θα θέλω στο μέλλον. Εσύ, Πέτρο? Τίποτα. Πώς τίποτα, θα τα αποταμίευες? Όχι. Πριν από 10 ημέρες απέλυσαν τη μητέρα μου από τη δουλειά. Ο μπαμπάς λέει ότι θα έρθουν δύσκολες ημέρες για την οικογένεια και ίσως αυτά τα χρήματα μας βοηθήσουν λιγάκι. Είσαι καλός λοιπόν. Μπορείς να κερδίσεις. Είσαι πολύ καλός. Θα τους δείξεις τι αξίζεις επιτέλους και θα πάρεις και τα χρήματα. Κρίμα μόνο που δεν θα τα πάρει ο Πέτρος. Δεν πειράζει, άλλωστε εσύ τα αξίζεις. Για σκέψου όμως. Η μητέρα του έμεινε χωρίς δουλειά. Μην τον ακούς. Αν κερδίσεις, θα σε αγαπήσουν όλοι και θα έχεις και 300 ευρώ δικά σου. Άκουμε. Πρέπει να βοηθήσουμε τον Πέτρο. Όχι, όχι, μην τον ακούς. Άκουμε, Νικόλα. Θα κερδίσεις τα χρήματα. Το κάνεις χαρούμενο. Θα γίνεις σπουδαίος. Σκέψου τον Πέτρο. Τα χρήματα σκέψου. Σκέψου τη μητέρα του. Το βραβείο, την αναγνώριση. Κανείς δεν είναι υποχρεωμένος να επιλέξει τη θυσία. Γιατί η θυσία δεν είναι εύκολο πράγμα. Θέλει υδρότα και αίμα. Μα η ζωή μας έχει διδάξει πως οι ήρωες δεν γεννιούνται, αλλά γίνονται. Και ο Χριστόδουλος, όταν επιβιβάστηκε στο ελικόπτερο, τη νύχτα εκείνη δεν ήταν υποχρεωμένος να το κάνει. Ήθελε όμως να θυσιαστεί. Ούτε ο Νικόλας είναι υποχρεωμένος να επιλέξει τη θυσία. Η επιλογή ήταν στο χέρι του. Κυρία Εισιτήρη, καλωσορίσατε στο χώρο μας. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ για να βραβεύσουμε τα παιδιά μας που διακρίθηκαν στο διαγωνισμό με θέμα «Ζώντας τον κόσμο του μέλλοντος». Το έργο το οποίο κατέκτησε την πρώτη θέση ανήκει στο μαθητή Πέτρο Λαμπή. Πέτρο, έλα να παραλάβεις το δώρο σου. Πες μου δύο λόγια, παιδί μου. Δεν ξέρω, σας λέω. Είσαι εμφανώς συγκινημένος, Πέτρο. Πώς μπόρεσες να το κάνεις αυτό το πράγμα? Το έργο ανήκει στον Νικόλα. Το βραβείο στον Νικόλα. Δεν ξέρω, σας λέω, δεν έχω κάνει τίποτα. Ψεύτη. Καμαρώνεις τώρα που βραβεύτηκες εσύ αντί για τον Νικόλα. Έχει δίκιο. Αυτή η ζωγραφιά είναι του Νικόλα. Πώς μπόρεσες να το κάνεις αυτό? Λοιπόν, δώσε το βραβείο και τα χρήματα, Πέτρο. Πάρ' τα, Νικόλα, είναι δικά σου. Όχι, δεν τα θέλω, για τη μαμά σου. Δύο ιστορίες, πολύ διαφορετικές, μα και πολύ όμοιες ταυτόχρονα. Ο Χριστόδουλος έδωσε τη ζωή του κάπου σε μια βραχονησίδα. Ο Νικόλας την καταξίωσε και την αναγνώρισή του. Ο ένας έγινε εθνικός ήρωας, ο άλλος ένας μικρός ήρωας της καθημερινότητας. Τώρα όμως μένει μια ακόμη ιστορία, την οποία δεν θα σας τη διηγηθώ. Είναι η προσωπική ιστορία του καθενός μας.
Η ιστορία αυτή δεν έχει τελειώσει. Ίσως τώρα μόλις να αρχίζει. Η επιλογή της έκβασης της ιστορίας μας είναι στο χέρι μας. Οι καθημερινές ευκαιρίες που μας δίνονται μας καλούν να διαλέξουμε ανάμεσα στη θυσία και στο να κλειστούμε στον ατομισμό μας. Εμείς ευχόμαστε οι δικές μας ιστορίες να γίνουν πηξίδα για τον κόσμο, να γίνουν φάρι, να γίνουν φως. Επιτρέψτε μου να κάνω μια επισήμανση σχετικά με το όνομα Χριστόδουλος το οποίο ακούσατε. Είναι το όνομα του Χριστόδουλου Καραθανάση, ο οποίος εκείνη τη νύχτα στα Ήμια έπεσε με άλλους δύο, υπερασπιζόμενος την πατρίδα μας. Είχε την καταγωγή του από το νησί μας και γι' αυτό επιλέξαμε το όνομα αυτό και την ιστορία αυτή να τη συνδυάσουμε με τον μικρό Νικόλα, ο οποίος θυσιάστηκε για να βοηθήσει έναν συμμαθητή του.